Θεοφώτη, τι έχετε να πείτε για τις καιρικές συνθήκες? Είναι άψογες. Άψογες? Άψογες από ζέστη μέχρι κρύο. Και τι άλλο? Τσαμπίκα μέγει καφέ αγκερές. Τσαμπίκα. Φώτη, κατάλαβα, Γιάννος κινδέ. Δικές κατάσι. Δουλειανός θα σε αφήσω το πρωί. Τι έχετε να πείτε για τη Τσαμπίκα που δεν σας κάνει καφέ? Τσαμπίκα, φτιάξε ένα καφεδάκι. Ό,τι είναι αυτό, τι είναι αυτό. Θείο, δεν σε ακούμε. Μοσόκινη. Φωτογραφία και μα ήταν να έκανε φωτογραφία. Για πες μας, το νερό είναι βρεσμένο. Θεοφωτή. Θεοφωτή. Το νερό είναι βρεσμένο. Βρέχει, Τι βρέχει, Θείο? Δηλαδή, αν κάποιος κάνει μια βουτιά μέσα στο νερό, θα βρέχει, έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση να βγει στεγνός. Λύθηκε η απορία τελικά, ρε Φαλάντη. Λύθηκε. Ναι. Άτσε. Εντάσσεται η παία, να τον τρελήσει στην κλάση και κατάσταση.